παιδιά, σήμερα παίζουμε το Kawolt. Και αν σας αρέσει αυτό το βίντεο που βλέπετε τώρα, να κάνετε ένα like και μια εγγραφή, γιατί με βοηθάει πάρα πολύ. Μπορεί κάποιοι να έχετε βαρεθεί που παίζω τα Brawl Stars, στο Kawolt κτλ. Να μου πείτε και άλλα παιχνίδια στα σχόλια για να μπορέσω να τα παίξω και αυτό. Για να δούμε, έχω φρυδόρο και να δούμε τι θα πάρουμε. Και ένα ωραίο που. Α, Παναγιά μου. Ναι. Ωραία. Πάμε όμως. Επιτέλους, Παναγία μου. Λοιπόν, πάμε. Να δούμε τι θα μας τύχει. Τέλειο. Μπορεί να είναι κάποιο ζωάκι γιατί έχει τρυπούλες. Κάτι μου λέει αυτό. Πάμε. Αγάπη μου, παιδιά, δεν είναι cute. Μετά πάω στο σούπερ μάρκετ, στο παιχνίδι εννοώ. Που βάλαμε εκεί μέσα τώρα, που έχει και πατραγάκια. Θα πάω στο σούπερ μάρκετ του παιχνιδιού εννοώ. Να, όπα. Να πάρουμε κάτι να το βάλουμε μέσα. Πάμε. Λοιπόν, θα πάρω κάτι σαν γυαλί, ξέρω εγώ. Αυτό με το χαμστεράκι είναι καλό. Μου πεις να βάλω το χαμστεράκι. Ή θα βάλω αυτό εδώ που δεν ξέρω τι είναι εδώ μέσα. Και θα βάλω και αυτό το χαμστεράκι εδώ μέσα. Και αυτό. Θα βάλω μέσα το πραγματάκι. Γεια σου, δεν είναι πάρα πολύ όμορφο. Είναι γλυκούλι. Θα πάρουμε μερικά λεπτά να πληρώσουμε. Μπορώ να σας δείξω και μαγικά. Κάντε, άμα πάρει αυτό το βίντεο πάνω από 10-20 likes, θα κάνω να σας δείχνω μαγικά. Ελάτε. Αχ, καλά, δεν έφερα κανένα ανθρωπάκι. Πού τα έβαλα, δεν πάω καλά. Τέλος πάντων, να πάρω αυτήν εδώ τώρα. Ναι. Λοιπόν, δεν τα δώσα όλα τα λεφτά, οπότε θα μπορέσω να πάρω και κάτι για το σπίτι να τρώω. Συγγνώμη, άρα μπορώ να αφήσω το. Τι λέω, δεν πάω καλά, Παναγία μου. Ωραία. Πού, εδώ. Θα ψωνίσω. Θα πάρω μια ντομάτα. Θα πάρω ένα πορτοκάλι. Θα πάρω αυτό εδώ το πραγματάκι. Βιβλίο θέλω. Φάτο. Α, δεν γίνεται έτσι. Τι άλλο να βάλω εδώ, θα βάλω εδώ μέσα αυτό. Να τα βάλουμε όλα, παιδιά, να δούμε πώς θα γίνει. Για να δούμε τι θα γίνει. Θέλω πάρα πολύ να δω τι θα γίνει, πόσο τεράστιο. Ιου, μανανά. Παναγία μου, ιδία. Με ιδιάζω. Έλα, φίλε, θέλω κι άλλα. Κι άλλα, πεινάω. Λούνα, φύγε. Δεν φαίνουν να δεις. Αυτό γίνεται μόνο με αυτό εδώ. Ωραία, και τώρα θα βάλουμε και μια όχι πίτσα. Τι κάνουμε. Αυτό εδώ από πάνω και έτοιμο. Φάτο. Αυτό είναι για 10 οικογένειες. Θα πάρω και μακαρόνια. 20 ευρώ πάνω φέρω. Το έβαλα, Παναγιά μου. Πες πως αυτά είναι. Α, 20 είναι, επειδή έχει πάνω 10. Καλά, σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω ένα μαγικό. Κοιτάξτε. Άμα το ξέρετε. Πατρώνει. Γιατί να μπορεί να φάει και αυτό. Κρίμα. Θα το πάρω. Έλα ρε φίλε. Δεν γίνει. Δεν μπορώ. Κόλλησα. Τέλος πάντων. Πάω, δεν πάω καλά. Έλα. Φάτο. Πάρω μια άλλη τέτοια.
Πώς θα... Τι το φάγε το ζώο μου. Θα βγάλω έτσι. Sorry που μας σχετεί. Επιτέλους. Θα βάλω έτσι τώρα. Τα χρησιμοποίησα κιόλας. Φάτα. Έλα τώρα. Αλλά εσύ είσαι πολύ καλό παιδί. Είσαι ήσυχο. Ποιες. Παιδιά, θέλετε να πάμε να σας δείξω το σπίτι μου. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Επειδή έχω πάρει και το καινούριο, αλλά δεν ξέρω, δεν μου έδωσε το σπίτι μου, έδειξε μόνο πράγματα. Εκτός μια δεν έχει σπίτι, έχει μόνο πράγματα. Δεν ξέρω. Πάντως είναι πάρα πολύ ωραίο. Ή θέλετε να πάμε εδώ. Βασικά θα το κάνω σε άλλο βίντεο αυτό. Θα πάμε πρώτα σε αυτό. Το εντάξει, στο μικρό δεν έχω βάλει και κάτι το σημαντικό, δεν είναι και τόσο όμορφο, αλλά η Λούνα έφυγε. Ναι. Έχω και ένα πόπιτ εδώ. Ναι. Η Λούνα τρέχει. Παιδιά, φτάσαμε. Είναι έτσι η κουζίνα. Έχω βάλει και αυτά εδώ πάνω, τα έχω κάνει έτσι. Θέλω άλλο χρώμα. Αυτό. Τέτοιες θέλω. Δεν θέλω ίδιο χρώμα όμως. Τέλος πάντων τώρα. Εδώ είναι ένα δωμάτιο για παιδιά τέλος πάντων. Εδώ είναι της μαμάς και του παπά, επειδή έχω κάνει ολόκληρη οικογένεια. Πού είναι το κοριτσάκι? Ανάτο. Ναι. Πού είναι τη μαμά και ο μπαμπάς του? Εξαφανίστηκαν. Λοιπόν, άμα τους βρω ποτέ, θα σας τους δείξω. Πού είναι? Πού είναι, Παναγιά μου? Λοιπόν, παιδιά, μετά από πάρα πολύ ώρα τους βρήκα. Λοιπόν, θα κάνουμε λίγο βράδυ. Θα βάλω η μαμά τις πιτζάμες της και θα βάλει μάσκα προσώπου. Κινήσου το. Πόσο πέφτει έτσι, κοιτάξτε. Πέφτει έτσι. Πάει από εκεί. Τώρα θα βάλω και τις πιτζάμες του και εντάξει. Με παπούτσια κοιμούνται. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Το κοριτσάκι πρέπει να πάει να βάλει και τις πιτζάμες του. Ωραία. Και κοιμάται. Ναι. Εδώ έχω βάλει φουσκωτά στην πισίνα μου. Έχω βάλει εδώ ομπρέλα με τέτοια, με καρέκλες και ένα φυτό. Τώρα πάμε λίγο κάτω να σας δείξω. Έχω κάνει και καλά, πως από κάτω μένει η γιαγιά και ο παππούς τους. Και καλά τώρα, όχι κανονικά. Ναι, αυτό γίνεται σε πολλά σπίτια. Ωραία, κατεβήκαμε, εδώ έχουμε να το δυναμώσω. Ακούστε τον ήχο, μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι τέλειος. Εδώ είναι έτσι η κουζίνα, εντάξει, απλή. Εδώ έχω τραπεζάκι, καρέκλες, στο μπάνιο. Και πάνω κάτω. Κάτσε να περιμένετε λίγο να βάλω τη διαδάτα και τον παππού. Ο παππούς είναι έτσι. Ο παππούς. Αυτή είναι πάνω ή αυτή? Θα βάλω αυτή. Γιατί είναι πιο γιαγιά. Και κοιμούνται. Ναι, έτσι είναι. Όχι, βράδυ. Λοιπόν, θα πούμε πως κάποιος χτύπησε το κουδούνι. Θα κάνω κάτι ωραίο. Είναι αυτό και θα είναι σαν παιχνίδι. Δηλαδή δεν να μπορούσα να βάλω και τραμπολίνη εκεί μέσα. Σε ένα γλυκούλι. Και αυτό εδώ.
για το σπίτι θα ήταν. Και θα βάλω και... αυτό, όχι, τζάκι είναι. Νομίζω πρέπει να κάτσει γελί για να βάλω το τέτοιο. Τι μου χτένα. Και ένα κλειδί. Αυτά. Κράτα αυτά. Πάω να ανοίξω. Ποιος είναι? Η παραγγελία σας. Ευχαριστούμε. Γεια σας. Στη μούρη. Μπουίν. Ωραία. Και παιδιά, έτσι παίζω κάθε μέρα στο Toca-World. Έχω φτιάξει μια ολόκληρη οικογένεια. Και αν σας άρεσε το βιντεο, κάντε like και εγγραφή. Και γεια σας. Θα λέμε σε επόμενο βίντεο.